Σε συνάντηση Κύπρου Ηνωμένων Πολιτειών στο υψηλότερο επίπεδο ως αναγνώριση της στρατηγικής εταιρικής σχέσης μεταξύ των δύο χωρών, στοχεύει η κυβέρνηση στο πλαίσιο και των προσπαθειών του κυβερνητικού εκπροσώπου για διευθέτηση συνάντησης Τραμπ-Αναστασιάδη τον Ιούνιο. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, ο Νίκος Χριστοδουλίδης θα δει την Τρίτη στην Ουάσιγκτον τον Έλληνο-Αμερικανό προσωπάρχη του Λευκού Οίκου, Ρέινς Πρίμπους, στην παρουσία του Συμβούλου Εθνικής Ασφάλειας του Προέδρου Τραμπ, στρατηγού Μακμάστερ. Οι σχέσεις μας με τις ΗΠΑ έχουν αναβαθμιστεί σε ένα τέτοιο επίπεδο σε όλους τους τομείς, σε θέματα ενέργειας, σε θέματα ασφάλειας, σε θέματα οικονομίας. Υπάρχει πρόθεση και από τις δύο πλευρές για περαιτέρω ενίσχυση αυτής της στρατηγικής σχέσης και μέσα σε αυτό το πλαίσιο θεωρούμε ότι μια συνάντηση στο υψηλότερο δυνατό επίπεδο θα στείλει τα αναγκαία μηνύματα. Θεωρούμε ότι ναι, είναι εφικτό να υπάρξει συνάντηση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας με τον Αμερικανό Πρόεδρο. Στην ατζέντα των επαφών του Νίκου Χριστοδουλίδη βρέθηκε και το ζήτημα των τουρκικών απειλών. Η Αμερικανική κυβέρνηση, όπως έπραξε και στο παρελθόν, προσεγγίζει τις ενέργειες της Λευκωσίας ως ενάσκηση των κυριαρχικών της δικαιωμάτων και μέσα σε αυτό το πλαίσιο θα πρέπει να γίνονται από όλους σεβαστές. Ενώ για την επανέναρξη των συνομιλιών, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος σημείωσε ότι θα πρέπει να αναμένεται ο καθορισμός τις πρώτες ημέρες του Απριλίου ενός κοινωνικού δείπνου ανάμεσα στους δύο ηγέτες. Μια συνάντηση η οποία αναμένεται να οδηγήσει στην επιστροφή του τουρκοκύπριου ηγέτη στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Πάντως, ο Νίκος Χριστοδουλίδης τονίζει ότι η επανέναρξη των συνομιλιών πρέπει να γίνει χωρίς να παρουσιάζονται στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων προβληματικές τουρκικές θέσεις, όπως η αυθαίρετη τουρκική αξίωση για χορήγηση των 4 ελευθεριών σε Τούρκους υπηκόους στην Κύπρο μετά από μια ενδεχόμενη λύση. Εκείνο που έχει, αν θέλετε, ίσως περισσότερη σημασία δεν είναι απλά η επιστροφή στο τραπέζι των συνομιλιών, αλλά να προωθηθούν τέτοιες θέσεις οι οποίες δεν ξεφεύγουν του πλαισίου που έχει συμφωνηθεί, δεν ξεφεύγουν του πλαισίου των αρχών και αξιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι ώστε να μπορεί να γίνει η αναγκαία εκείνη πρόοδος για να μπορούμε να αισιοδοξούμε για ένα θετικό αποτέλεσμα το συντομότερο δυνατό. Μιλώντας εξάλλου στο ετήσιο Εθνικό Συνέδριο της Ομοσπονδίας Κυπριακών Οργανώσεων στη Νέα Υόρκη, ο Νίκος Χριστοδουλίδης τόνισε την ανάγκη η Κύπρος να παραμείνει ανεξάρτητος παίκτης στην περιοχή. Είναι προς το συμφέρον των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής αλλά και σε διεθνές επίπεδο η λύση του Κυπριακού να μην μετατρέψει την Κύπρο σε ενδολοδόχο της Τουρκίας. Την ίδια ώρα, ενθαρρυμένη εμφανίζεται η κυβέρνηση από τις εξελίξεις στον ενεργειακό τομέα στην Κύπρο. Η παρουσία ενεργειακών κολοσσών όπως η ExxonMobil, Eneco Gas, Total, Noble και Qatar Petroleum λέει πολλά για την τεράστια προοπτική στον τομέα της ενέργειας για την Κύπρο και την ευρύτερη περιοχή. Η κυβέρνηση είναι πολύ ενθαρρυμένη από την πρόθεση που εκφράστηκε από την ExxonMobil και την Qatar Petroleum να διερευνήσουν την πιθανότητα να επενδύσουν σε σταθμό υγροποίησης φυσικού αερίου στο νησί. Στις επαφές που ήδη είχε με Αμερικανούς αξιωματούχους τις προηγούμενες ημέρες, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος επεσήμανε τη σημασία που προσδίδεται από τη νέα Αμερικανική κυβέρνηση στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου.